Να τον δοξάσουμε, να τον υμνήσουμε και να τον τιμήσουμε μέσα από τον Άγιο Λόγο Του. Ευχαριστώ. Τον ευχαριστούμε για ό,τι έκανε στη ζωή μας. Τον ευχαριστούμε για την ελευθερία που μας χάρισε. Και τώρα στην προσευχή μου ήρθε στο μυαλό η σημερινή μέρα που το ελληνικό έθνος γιορτάζει την απελευθέρωση από τον τουρκικό ζυγό. Και έτσι το έκανα σαν... το παραλλήλησα λίγο με τη δική μας απελευθέρωση από την αμαρτία. Εμείς κάθε μέρα βέβαια γιορτάζουμε. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε γιορτή, γιατί ο Κύριος μας ελευθέρωσε από το ζυγό της αμαρτίας. Και εύχομαι και η Ελλάδα να γνωρίσει την αλήθεια, να γνωρίσει τι λέει μέσα ο Λόγος του Θεού πραγματικά και να ελευθερωθεί όλο το έθνος από την αμαρτία. Ο Κύριος να ευλογήσει τη χώρα μας. Γιατί ο Κύριος ευδόκησε και ξεσήκωσε εκείνους τους ανθρώπους που θυσιάστηκαν για να είμαστε σήμερα εμείς ελεύθεροι και να διαβάζουμε το Λόγο Του. Και ο Κύριος είναι που έθεσε τα οροθέσια. Όλα τα οροθέσια ο Κύριος τα έχει θέσει, ακόμα και της χώρας μας. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα διαβάσω από την Β' Κορινθίος, σελίδα 1023, κεφάλαιο 5 και εδάφιο 17, 1023. Εδάφιο 17. Συνεπώς, εάν κάποιος είναι στον Χριστό, είναι νέο κτίσμα. Τα αρχαία παρήλθαν. Κοίτα, τα πάντα έγιναν νέα. Τα πάντα όμως προέρχονται από τον Θεό, ο οποίος μας συμφιλίωσε με τον εαυτό Του μέσω του Ιησού Χριστού και έδωσε σε εμάς τη διακονία της διαλλαγής, της συμφιλίωσης δηλαδή. Δηλαδή ότι ο Θεός ήταν μέσα στον Χριστό, συμφιλιώνοντας τον κόσμο με τον εαυτό Του, μη λογαριάζοντας σε αυτούς τα πτέσματά τους, και εμπιστεύθηκε σε εμάς το λόγο της συνδιαλλαγής. Υπέρ του Χριστού λοιπόν είμαστε πρεσβευτές, σαν να μας παρακαλούσε ο Θεός μέσα από μας. Δεόμεθα λοιπόν υπέρ του Χριστού, συνδιαλλαγείτε προς τον Θεό, διότι αυτόν που δεν γνώρισε αμαρτία έκανε υπέρ ημών αμαρτία, για να γίνουμε εμείς δικαιοσύνη του Θεού μέσω αυτού. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας, γιατί μας ελευθέρωσε και ήρθε στη ζωή μας και μας έκανε, λέει, νέα κτίσματα. Έχτισε δηλαδή ο Κύριος κάτι νέο. Τα αρχαία παρήλθαν. Πριν γνωρίσουμε τον Χριστό, ο καθένας θα μπορούσε να πω ότι είχαμε το δικό μας Θεό. Και έτσι είναι και οι άνθρωποι έξω αυτή τη στιγμή, και από διάφορες συζητήσεις που είχα κάνει παλαιότερα και στο οικογενειακό περιβάλλον αλλά και με άλλους ανθρώπους, ο καθένας έχει το δικό του Θεό στα μέτρα του, όπως τον θέλει, όπως τον βολεύει. Και τον Θεό και την αμαρτία. Αλλά εάν πραγματικά θέλεις να γνωρίσεις τον Θεό, πρέπει να ανοίξεις το Λόγο Του. Πρέπει να διαβάσεις τι λέει ο Λόγος του Θεού μέσα. Αυτή είναι η αλήθεια. Εκεί θα σου αποκαλυφθεί ο Θεός. Μέσα από αυτό το βιβλίο. Και ήρθε ο Θεός στη ζωή μας με την αναγέννηση και έδιωξε όλα τα παλιά. Θα λέγαμε την αμαρτία σε εμάς, έτσι, γιατί ο νόμος δεν ισχύει σε εμάς, αλλά την αμαρτία. Μας πήρε την αμαρτία από τη ζωή μας και έκανε τα πάντα νέα. Πριν το Χριστό έλεγα ψέματα, μετά το Χριστό λέω την αλήθεια. Πριν το Χριστό έβριζα, μετά το Χριστό μιλάω όμορφα. Έχει αλλάξει όλο μου το εσωτερικό, η καρδιά μου. Έρχεται ο Χριστός και σου αλλάζει την καρδιά. Βγάζει όλα τα παλιά από μέσα
και σου βάζει καινούργια πράγματα. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για το καλό που μας έχει κάνει αυτό. Και μου ήρθε έτσι ένα παράδειγμα, όταν είχαμε μπει στο σπίτι μας πριν 20 χρόνια, το σπίτι μας ήταν καινούριο. Τα πάντα μέσα ήταν καινούρια, ένα νέο κτίριο, νέα έπιπλα, τα πάντα καινούρια γυάλιζαν. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, στο κτίριο αρχίζουν να προκαλούνται φθορές. Και περισσότερο στο εξωτερικό, γιατί είναι ευάλωτο στις καιρικές συνθήκες. Αρχίζει ο σοφάς να ξεφλουδίζει από την υγρασία, αρχίζει το χρώμα να ξεθαμπώνει, σπάει η κεραμίδα, μπαίνει το νερό μέσα. Μέσα μπορεί να έχεις κάποια άλλα προβλήματα, λίγο υγρασία εδώ, κάτι άλλο εκεί. Το κακό είναι με εμάς όταν ήρθε ο Χριστός στη ζωή μας και μας αναγέννησε, μας έκανε νέα κτίσματα. Πολλοί από εμάς μπορεί να έχουμε επαναπαυθεί σε αυτό το πράγμα. Αλλά ο Κύριος δεν θέλει το παιδί το δικό του να επαναπαύεται. Θέλει να προοδεύει. Έτσι, όταν το σπίτι αρχίζει και έχει φθορές, εσύ σαν καλός νοικοκύρης τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να το συντηρείς. Όταν θα βλέπεις μια ζημιά, πρέπει αμέσως, όσο το δυνατότερο, να την αποκαταστήσεις. Γιατί όσο την αφήνεις, μεγαλώνει η ζημιά. Και μεγαλώνει και το κόστος της αποκατάστασης μετά. Έτσι, πρέπει και εγώ, σαν παιδί του Θεού, σε αυτό το νέο κτίσμα που έκανε ο Θεός, όταν παρατηρώ μία ζημιά, μία φθορά, θα πρέπει αμέσως να κάνω αποκατάσταση. Θα πρέπει αμέσως να τρέξω, να κάνω τη συντήρηση που χρειάζεται για να φύγει η ζημιά όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Το σώμα μας φθήρεται. Όπως λέει και απέναντι, λέει, ο εξωτερικός μας άνθρωπος φθήρεται, αλλά το εσωτερικό μας ανανεώνεται καθημερινά. Αυτό θέλει ο Κύριος. Μπορώ να ανανεώνω καθημερινά τον εσωτερικό μου άνθρωπο. Αυτό το νέο κτίσμα που έκανε ο Κύριος, μπορώ να το ανανεώνω καθημερινά? Αυτό ζητάει από μένα ο Κύριος. Θα έλεγα δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο, θέλει αγώνα. Κάθε μέρα σηκωνόμαστε, πηγαίνουμε στη δουλειά μας για να βγάλουμε το μεροκάματο, να πάρουμε το μισθό μας. Δύσκολο, αλλά πρέπει να το κάνουμε. Κάθε μέρα, λέει ο Κύριος, πρέπει να ανανεώνεις τον εσωτερικό σου άνθρωπο. Δύσκολο, αλλά πρέπει να το κάνουμε. Αλλιώς δεν γίνεται, αλλιώς έρχεται η φθορά. Και τα πάντα τα έχει κάνει νέα μέσα μας ο Κύριος. Και όπως είπα νωρίτερα, μας έχει βάλει καινούρια πράγματα μέσα στην καρδιά μας. Και οφείλουμε να τα συντηρούμε. Τα πάντα, λέει, όμως προέρχονται από τον Θεό, ο οποίος μας συμφιλίωσε με τον εαυτό Του μέσα από τον Ιησού Χριστό και έδωσε σε εμάς, μιλάει για τους Αποστόλους, τη διακονία της διαλλαγής, της συμφιλίωσης δηλαδή. Και σκέφτηκε αυτό το σχέδιο ο Πατέρας μας ο ουράνιος, να στείλει τον Υιό Του εδώ κάτω στη γη και μέσα από τον Χριστό να μας κάνει φίλους Του. Να μας συμφιλιώσει δηλαδή με Εκείνον. Πριν γνωρίσουμε τον Χριστό, όπως είπα στην αρχή, είχαμε ο καθένας τα χούγια μας. Είχαμε το δικό μας Θεό. Έλεγα ότι πίστευα στο Θεό, αλλά έκανα και την αμαρτία. Έλεγα και το ψέμα μου, μπορεί να συμμετείχα και σε διάφορα πονηρά, αλλά ο Θεός, τον ήξερα το Θεό, αλλά τον είχα, τον είχα και αυτόν στα έργα μου, μαζί μου, στα πονηρά τα έργα, αλλά ο Θεός δεν ήταν μαζί μου στα πονηρά έργα, έτσι νόμιζα εγώ. Αλλά ο Θεός, μέσα από τον Χριστό, θέλησε να μας κάνει φίλους Του.
χωρίς να μας λογαριάσει τις αμαρτίες μας, τα πτέσματά μας, όπως λέει εδώ πέρα. Και εμπιστεύτηκε, λέει, σε εμάς το λόγο της συνδιαλλαγής. Θα λέγαμε ότι και σήμερα σε εμάς ο Κύριος μας έχει εμπιστευτεί σαν παιδιά δικά Του, σαν πρεσβευτές, όπως λέει παρακάτω, και εκπρόσωποι Του εδώ στη γη, για όσο διάστημα ζούμε, και γνωρίζοντας την αλήθεια, να ομολογούμε και να μαρτυρούμε το όνομά Του. Πραγματικά ο Θεός θέλει να είμαστε πρεσβευτές Του. Θέλει να ομολογούμε το όνομά Του. Γι' αυτό μας διάλεξε, γι' αυτό μας έθεσε σε αυτή τη θέση. Είτε είσαι εργάτης, είτε είσαι απλός αδερφός, αυτό μπορείς να το κάνεις. Μπορείς να ομιλήσεις σε κάποιον άνθρωπο για τον Κύριο, μπορείς να του πεις ένα παρηγορητικό λόγο, μπορείς να του δώσεις μια Καινή Διαθήκη, χωρίς να κυνηγάς τα πολλά, έτσι. Από κάτι μικρό μπορεί να ξεκινήσει και πολλές φορές έχουν ξεκινήσει κουβέντες, συζήτηση σχετικά με τον Κύριο πάνω σε αυτό το θέμα από κάτι άλλο. Η σύζυγός μου έτσι της μίλησε η θεία της για τον Κύριο από μία εκπομπή που βλέπανε στην τηλεόραση και για τους εξωγήινους ξεκίνησε η συζήτηση. Μπορεί να τα φέρει έτσι ο Κύριος στο περιβάλλον σου, εκεί που είσαι, εκεί που μιλάς, μπορεί να τα φέρει έτσι ώστε να μιλήσεις και να ομολογήσεις το όνομά Του. Και καλό είναι εκείνη την ώρα να μην δειλιάσουμε, αλλά να ομολογήσουμε. Και τότε βαρεστείτε σε εμάς ο Κύριος. Και λέει παρακάτω, υπέρ του Χριστού λοιπόν είμαστε πρεσβευτές, σαν να σας παρακαλούσε ο Θεός μέσα από μας. Και ο Θεός, δεόμεθα λοιπόν υπέρ του Χριστού, συνδιαλλαγείται προς το Θεό. Και θα μπορούσαμε να πούμε σε κάθε άνθρωπο που γνωρίζουμε, να τον παρακαλέσουμε ίσως, να πάρει να διαβάσει και να έρθει σε συμφιλίωση, να έρθει σε ένα συμβιβασμό με το Θεό, να μάθει τι λέει ο Λόγος του Θεού. Πολλοί βέβαια δεν δέχονται, αλλά δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε. Εμάς, το δικό μας το καθήκον είναι να ομολογήσουμε το όνομά Του και να προωθήσουμε το όνομα του Χριστού, όσο και όπου μπορούμε. Διότι αυτόν που δεν γνώρισε αμαρτία, έκανε υπέρ ημών αμαρτία, για να γίνουμε εμείς δικαιοσύνη του Θεού μέσω αυτού. Και ο Θεός ήταν αναμάρτητος, ο Χριστός ήταν αναμάρτητος και δέχτηκε να ανεβεί πάνω στο Σταυρό και να πεθάνει για μας. Φορτώθηκε όλες τις αμαρτίες του κόσμου και το πρόσωπο του Πατέρα τον αποστράφηκε εκείνη τη στιγμή. Και μεγάλο το βάρος, αδέρφια. Δεν ξέρω κατά πόσο έχουμε εννοήσει ο καθένας από εμάς τη θυσία αυτή που έκανε ο Κύριος μας πάνω στο Σταυρό. Και αυτό που έτσι θέλω να καταλήξω διαβάζοντας όλο αυτό το κομμάτι, το κομματάκι αυτά τα εδάφια, να μην φανούμε αχάριστοι, αδερφοί. Δεν πρέπει να είμαι αχάριστος απέναντι στο πρόσωπο του Κυρίου. Η αχαριστία δεν είναι καλό πράγμα. Ο Χριστός έκανε τόσα πολλά για μένα και για όλους μας, ακόμη και όταν δεν τον γνωρίζαμε. Ακόμη και όταν εμείς τον βρίζαμε και πριν τον δεχτούμε, εκείνος μας ευεργετούσε. Εκείνος μας έδωσε τη ζωή. Τον ήλιο, τη φύση, πόσες φορές πήγαμε βόλτα και θαυμάσαμε τη φύση. Όλα αυτά ο Κύριος τα έκανε. Τις δουλειές μας, την υγεία μας, τα παιδιά μας, τις οικογένειές μας, τα πάντα είναι του Θεού. Τώρα μπορεί να μου πει κάποιος, αδερφέ, δεν έχω υγεία.
Εσύ μπορεί να το λες αυτό γιατί έχεις υγεία. Ναι, μπορεί, έχεις σταυρό. Έχεις μεγαλύτερο σταυρό από το δικό μου. Κουβαλάς μεγαλύτερο σταυρό από το δικό μου. Αλλά θα είναι και μεγαλύτερος ο μισθός σου στον ουρανό. Ο δικός μου μισθός θα είναι μικρότερος από το δικό σου. Γιατί εσύ έχεις μεγαλύτερο σταυρό και εγώ μικρότερο. Αλλά σας παρακαλώ όλους να μην φανούμε αχάριστοι. Και αχάριστος είναι αυτός που δεν εκτιμά και δεν γνωρίζει το καλό που του έχει κάνει κάποιος. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος από εδώ μέσα από μας ή και από όλους μας, όσοι ακούνε και όσοι είναι έξω, να πει ότι ο Κύριος δεν έκανε κάτι καλό στη ζωή του. Έστω ένα πράγμα. Κάτι θα βρούμε όλοι. Που δεν είναι ένα, είναι πάρα πολλά. Και η αχαριστία είναι όπως στην επιστολή του Τιμοθέου Β, λέει, χαρακτηρίζει τους ανθρώπους του κόσμου αχάριστους τις τελευταίες μέρες. Οι άνθρωποι του κόσμου, οι οποίοι δεν γνωρίζουν το Θεό, αυτοί θα είναι αχάριστοι. Γιατί απολαμβάνουν και δεν μπορούν να πούνε ένα ευχαριστώ. Δεν είναι ένα ευχαριστώ στο Δημιουργό τους, στο Θεό τους. Κάποιοι ήμασταν και εμείς τέτοιοι. Αλλά σήμερα που εγώ γνωρίζω την αλήθεια, γνωρίζω το Λόγο του Θεού, γνωρίζω τι έκανε ο Χριστός στη ζωή μου και αφού με έχει κάνει νέο κτίσμα, πρέπει να είμαι ευγνώμων καθημερινά. Σε ευχαριστώ για εκείνο, σε ευχαριστώ για τη δουλειά μου, σε ευχαριστώ για την υγεία μου, σε ευχαριστώ για τα παιδιά μου. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, αγαπητά μου αδέρφια. Μπορούμε να λέμε ένα ευχαριστώ στον Κύριο. Δεν είναι τίποτα, δεν είναι δύσκολο και το λίγο σιγά σιγά θα δείτε ότι λέγοντας ένα-δυο ευχαριστώ στον Κύριο θα έρχονται στο μυαλό σου σιγά σιγά τι έχει κάνει ο Κύριος. Θα του λες ευχαριστώ για εκείνο, για το άλλο, για το άλλο. Θα σου έρχονται συνέχεια στο μυαλό πράγματα τα οποία τα έχει κάνει ο Κύριος για σένα. Τον ευχαριστούμε τον Κύριό μας γιατί μας αγάπησε, γιατί πέθανε πάνω στο σταυρό για μας και μακάρι και το έθνος, όπως είπα και στην αρχή, να γνωρίσει την αλήθεια και το Λόγο Του. Αμήν.